Από το Gameathlon για το Dragon's Library, Γεώργιος Ανδρεάδης Σιγκελάκης. Είμαστε η Dragon's Library και είμαστε στο Gameathlon. Κάνε ένα ωραίο πλάνο, Λιάννα. Δημήτρη, τι έχεις να πεις για όλη αυτή την κατάσταση, πώς σου φαίνεται? Είναι εξαιρετικά, είναι κάτι που δεν έχω ξαναζήσει. Μπορώ να το πιάσω, ευχαριστώ. Είναι κάτι που δεν έχω ξαναζήσει, είναι κάτι το συναρπαστικό. Πάμε από εκεί να δούμε. Λοιπόν, Γιώργο, τι θα γίνει εδώ κάτω? Εδώ κάτω τι γίνεται? Έλα, εδώ πετάμε να κυκλώσουμε. Όχι εδώ κάτω, εκεί κάτω. Εδώ ξεκινάει το τουρνουά, από ό,τι έχω καταλάβει, και στην αρένα τη μεγάλη. Εκεί θα γίνει και το τουρνουά το 5x5 με τις ομάδες, από ό,τι έχω καταλάβει. Και τώρα σιγά σιγά θα κατέβουμε και εμείς κάτω να δούμε όλα τα booth. Δείξε λίγο τον κόσμο που μαζευτεί εκεί για να παίξει. Και να πούμε ότι είμαστε από τους πρώτους που έχουν σκάσει εδώ πέρα. Δηλαδή αυτό είναι πρωί-πρωί. Σκεφτείτε τι θα γίνει μετά, ξέρω εγώ, που θα ξεκινήσουν τα event και τα τουρνουά. Πάμε κάτω. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην αρένα. Δείξε λίγο τον κόσμο, Λιάννα. Βρισκόμαστε στην αρένα. Εδώ λοιπόν θα γίνουν όλα τα event για παιχνίδια. Βρήκαμε έναν εντελώς τυχαία, έναν cosplayer. Είναι εδώ. Πώς το λένε? Πιο κοντά, Λιάννα. Σερπούλ. Δες το μικρό. Σερπούλ. Μπράβο. Και εντελώς τυχαία να πούμε, θα μας κάνεις ένα reveal, να δούμε ποιος είσαι, θα μας δείξει το πρόσωπό σου. Ναι, λοιπόν, είναι ο Αλεξίου, είναι ο moderator του Dragon's Library και έχει ντυθεί έτσι, παιδιά. Να εκπροσωπήσουμε λίγο ασφαλώς. Να εκπροσωπήσεις την Dragon's Library. Αν δεν έχεις λίγο chainmail, τι κάνεις αυτή τη ζωή? Πώς πες? Αν δεν έχεις λίγο chainmail, τι κάνεις αυτή τη ζωή? Έτσι ακριβώς, γιατί είναι μεσαιωνικός. Αυτό εδώ πέρα είναι πραγματικό σίδερο, δεν κοροϊδεύει. Το εννοεί, το έχει βάλει. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι οι άνθρωποι του Super Heroes GR επισκέπτονται ντυμένοι σαν ήρωες τους πραγματικούς ήρωες της ζωής, παιδιά με ειδικές ανάγκες. Τα link τους θα βρίσκονται στην περιγραφή. Ας τους δείξουμε τι σημαίνει αγάπη από το Dragon's Library.
μόνο Dragon's Library.